Καλησπέρα, καλώς ήρθατε στο Style Me Up, τη μεσημεριανή σας παρέα. Αυτή την εκπομπή που είναι εδώ για να σας δώσει συμβουλές για το στυλ, για την εικόνα σας, για τη μόδα, για το μακιγιάζ, για τα μαλλιά, για ό,τι ενδιαφέρει για την εμφάνισή μας. Τι κάνετε, μάνα μου? Πώς είσαι, Μαράκι? Είμαι πολύ καλά, εσείς? Τέλεια. Hello, Mary Mary. Hello, Μπαρμπαγιάννη. How are you? How is your Καλύβα, Μπαρμπαγιάννη? Έχουμε αγγλικά σε αυτή την εκπομπή και μπορούμε να συνεννοηθούμε. Αχ, παιδιά, τι ωραία. Να ξεκινήσουμε, να μην χάσουμε χρόνο, να δούμε ποιος έχει έρθει, τι ζητάει, χρειάζεται τη βοήθειά σας. Τι θέλει. Ή μήπως ήρθε για να μας γνωρίσει. Έχουμε όρεξη πολύ σήμερα. Έχεις πολύ όρεξη? Όρεξη, ναι, ναι. Μπράβο, ναι, ναι. Μπαρμπαγιάννη μου, σ' αγαπώ πολύ. Α, δίνω τη διάθεσή μου. Και καλό. Και εγώ τώρα που κρυώνει την δίνω. Μην κάνεις χιούμορ. Δεν το χρειάζεσαι. Κοίτα πώς μου τη λέει, ρε. Α, συμφωνείς. Είπες κάτι για κρύο. Α, και εσύ, λοιπόν, δεν εντάξει. Δεν ήταν ωραίο το αστείο, γι' αυτό συμφωνούν εντάξει. Όλοι. Και εμείς είπαμε καθένας με τα ατού του. Εσύ με τι ατού έχεις? Ένα και δυο. Τι πες τα δυο? Όχι, όχι, θέλω να ανοίξει η πόρτα, να μην περιμένω. Να ανοίξει η πόρτα. Είναι τόσα πολλά γι' αυτό. Θα τα πούμε μετά, βρε, αδερφέ, που θα έχουμε χρόνο. Καλησπέρα σας. Καλώς την. Να το βγάλουμε κι αυτό, ε. Ναι, για να σε δούμε. Γεια σας, ονομάζομαι Νότα Γιαναρά. Είμαι 39 χρονών, είμαι μέα. Και μου αρέσει να ντύνομαι ανάλογα με τη διάθεσή μου. Δηλαδή, πιστεύω ότι τα ρούχα μας γενικά εκφράζουν τα συναισθήματά μας και την προσωπικότητά μας. Οπότε, ανάλογα με το mood, αν είμαι σε χαλαρό mood, θα φορέσω floral, χρώματα. Αν έχω, ξέρω εγώ, νεύρα ή μαυρίλα ή νταρκύλα, θα φορέσω κάτι τέτοιο. Και αν είμαι αναποφάσιστη, θα έρθω όπως ήρθα. Ο λόγος για τον οποίο έχω έρθει σε εσάς είναι γιατί θέλω να με καθοδηγήσετε στο να κάνουμε ένα project τύπου runway, κόκκινο χαλί, για να σπάσουμε λίγο την καθημερινότητα. Αυτά. Καλέ, σε θέλουν όλοι, ανάρπαστοι έγινε. Τι διάθεση είναι αυτή? Καλώς την. Τι είπες, όταν έχει στεναχώρια, όταν έχει δερτί. Νταρκύλες. Νταρκύλες. Α, από τον Ντάρκ. Νταρκύλες, σωστό. Τι ωραίο φουστάνι, τι ωραίο μανίκι. Ευχαριστώ, μου πάνε. Μ' αρέσει. Γενικά, ευχαριστώ, μου πάνε. Μεθαίνω, αλήθεια μαζί σου. Μ' αρέσει που τα συνδυάζεις όλα, βρίσκεις τα χρώματά σου ανάλογα με τη διάθεσή σου. Φωτίζεις, ντύνεσαι, βάζεις πολλά, βάζεις μαύρα, βάζεις άσπρα. Και γιατί είσαι επιλέξει το μυαλό σου να κάνουμε έτσι μια εμφάνιση κόκκινο χαλί? Γιατί νομίζω ότι πρέπει να σπάμε και λίγο την καθημερινότητά μας, να ζούμε λίγο έξω από τις νόρμες των άλλων. Ναι. Και επίσης είμαι θεματική στη ζωή μου. Δηλαδή, μ' αρέσει να ντύνομαι και pin-up, μ' αρέσει να ντύνομαι και. Pin-up θα σου πήγαινε πάντα. Με concept. Yeah, αρέσει, ναι. Με concept. Έχεις σκεφτεί κάπου να το βάλεις ή απλά θα το κάνεις για εδώ? Θα το ξεκινήσω για εδώ. Ναι. Και όταν μπορέσουμε, πάμε σε κανένα ταξίδι να το έχουμε έτοιμο στις κάνες, ας πούμε. Α, πολύ δυνατή σε βρίσκω. Σύντομα εύχομαι να πας. Ευχαριστώ. Θα έρθετε μαζί μου? Με ευχαριστώ. Εγώ θα ευχαριστώ. Τις κάνεις και από με όχι? Όχι. Τις κάνεις και στο κόκκινο χαλί? Τέλεια. Εννοείται μεγάλο ναι και εννοείται μεγάλο ναι θα πεις εσύ σε εμένα. Και ακόμα πιο μεγάλο ναι σε εμένα. Γιατί σε εσένα να πεις? Δεν το καταλαβαίνω. Γιατί να πεις? Αφού θέλω να μιλήσω την κοπέλα. Τι να πεις? Μην τσακώνεσαι τώρα. Δεν θα τσακωθούμε εδώ πέρα για το κόκκινο χαλί. Συνέχεια. Πεθαίνω με σένα. Α, καλά. Πεθαίνω με όλα αυτά που λες. Πεθαίνω με τις κινήσεις σου. Πεθαίνω με τις κάνες. Θέλω να πας μαζί μου στις κάνες. Δεν θα σου πω τίποτα. Παρακολουθείς την εκπομπή. Ξέρεις πολύ καλά πώς δίνω τις παίκτριες. Come to daddy. Αυτό, μια αγκαλιά λέτε. Θα την πει σήμερα την αγκαλιά. Θέλω να σου κάνω μια αγκαλιά. Έχω ανάγκη από αγκαλιά. Κορίτσι μου, τι να σου πω. Πρώτα απ' όλα, έχει την πιο όμορφη δουλειά του κόσμου, πιστεύω. Και εγώ πολύ θα ήθελα να είμαι μέα. Πιστεύω ότι βλέπει θαύματα κάθε μέρα που είναι τόσο μαγικό. Θα ήθελα λοιπόν σήμερα να κάνω κι εγώ ένα θαύμα. Ήπουλο. Απαπα, ήπουλο. Δεν το ήξερε, δεν το ήξερε. Να κάνουμε ένα δύσιμο τρελό. Μόνο αυτό έχω να σου πω. Α, δεν είσαι παντρεμένη, δεν έχει παιδί. Οπότε δεν ψήνεται. Θα παραδίδει στους ιδιοκτήτες τους. Αυτό. Έχει βαρεθεί. Έχει βαρεθεί από παιδιά. Αλλά θα πει το άλλο. Σαν γυναίκα με γυναίκα που με καταλαβαίνει και σε καταλαβαίνει. Τέλο. Οι ιδέες δεν επαναλήφθηκε. Δεν επαναλήφθηκε. Οπότε όλοι σκιζόμαστε στα πόδια σου για να σε βγάλουμε στις κάνες. Και αυτό ήταν αυτό, είπε εσύ. Ήψκι εδώ, φώναζε, τσακώθηκα, δεν μ' άφησε να ολοκληρώσω. Μίτσο, υστερεί στη ρητορία. Υστερώ, εγώ στηρίζω. Είναι έχει με... ομορφιά, γι' αυτό. Είναι... Έχει επαναπαυθεί. Είναι... Όχι, είναι που με κούμπωσε για το χιούμορ μου. Καταλαβαίνεις. Γλυκούλη. Αυτό που μου έκανε ήταν χτύπημα κάτω από τη ζώνη. Μα τόσα λέμε για την ομορφιά σου. Μα δεν έχω ομορφιά. Έχω αυτό τον εσωτερικό κόσμο.
Είναι αυτό που λέμε, έχει προσωπικότητα. Έχω εσωτερικό κόσμο. Okay. Ενισχυμένο εσωτερικό κόσμο. Εμείς βλέπουμε το εξωτερικό σου όμως. Εγώ προσπαθώ να βγάλω προς τα έξω τον εσωτερικό κόσμο, γι' αυτό δεν λέω πολλά, καταλαβαίνεις. Δεν έχω δει. Είναι η αδικία της ομορφιάς του Δημήτρη. Λέω ότι δεν μιλάω. Λέω ότι δεν μιλάω, Γιάννη. Γιάννη, σου είπα ότι θέλω την Πέκρια. Μην μιλάς, εμένα στην κοπέλα μιλάω. Εγώ σε ξέρω. Δεν θα σε πάρω σε διεκδική πάντως. Μανιασμένα τώρα. Σε διεκδικό, πολύ. Πριν... Θέλω να πάμε μαζί στις Κάνες, να σε συνοδεύω και να είσαι με συνοδεύω. Πολύ ψηλός για μένα. Θα φορέσεις τα κούνι. Εγώ ταξίδιο θα βάλω, ξέρεις, ε. Όπως τα Χριστούγεννα. Πριν αποφασίσεις. Τι λες. Έχει πριν ρούχα διαλέξεις. Ναι, έχει ρούχα, έχει τρέκλα. Θέλω να δούμε τα ρούχα της που είναι και θεματικά, που κάνει... Ναι. Κωστή μου, για έλα. Να καταλάβουμε την προσωπικότητά της. Να καταλάβουμε... Α, έχει απ' όλα. Είναι ανάλογα με τη διάθεση. Μπράβο. Μπράβο, καλό αυτό που κάνει. Τον τρόπο που δίνει τη διάθεσή της, το είπε κανονικά. Α, τη σκηνοθετείς τη ζωή σου. Ναι, μ' αρέσει. Καλά. Να σας δείξω ένα προς ένα. Ναι, βέβαια. Οκ, όταν είμαι χαρούμενη, προτιμώ κάτι τέτοιο, φλουράλ. Νομίζω ότι μου φτιάχνει τη διάθεση. Εγώ στη χαρά φοράω μαύρα, γι' αυτό με βλέπετε συνέχεια με μαύρα. Κόβει, η αλήθεια είναι. Με αυτά τα sneakers που φορά, θα επέλεγα το άλλο φόρεμα πάντως. Sorry. Το πρώτο. Με τα sneakers που φορά, θα μου αρέσει πιο πολύ το πρώτο φόρεμα που έδειξε. Ναι, αλλά σήμερα είχα αυτό το mood. Όταν με ξυπνάνε το πρωί για δουλειά. Δεν είμαι ένα άνθρωπο που ξυπνάω το πρωί, δεν χαίρομαι. Αχ, έχει και μια δουλειά που δεν ξέρει πότε γεννάει η άλλη. Ναι. Έλα, είσαι φοβερή. Όταν θέλω να είμαι πιο 50s, μου αρέσει κάτι τέτοιο, μην κοιτάτε που είναι ασιδέρωτο. Η μαμά μου δεν θα χαρεί. Δεν πρόλαβε η μαμά σου να το σιδερώσει. Δεν ζει μαζί μου. Τι άλλο να σα δείξω. Μου αρέσουν γενικά τα μπαλού, γιατί είναι παιχνιδιάρικο. Και έτσι, αν θέλω να το πάω λίγο πιο κυριλέ, θα παίξουμε κάτι πιο safe. Ναι. Έχει στείλει το κορίτσι μας, πραγματικά. Έχει προσωπικότητα, οπότε νομίζω ότι χρειάζεται πάρα πολύ προσοχή από όποιον την αναλάβει. Είναι σκηνοθέτης της ζωής της, της εικόνας. Άρα είναι. Και τώρα, σκηνοθέτη μου αγαπημένε, θέλω να διαλέξεις ποιον άνθρωπο θα παιδέψεις σήμερα. Η αλήθεια είναι αυτή, αλλά η αδυναμία μου είναι κυρίως Λάσκος. Θα πάω στις Κάνες. Κι εγώ ελπίζω μαζί σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Μπαρμπαγιάννη μου. Τώρα εσύ, ε. Καλό ταξίδι για τις Κάνες, να περάσετε πάρα πολύ. Καλό ταξίδι, ακούστηκε κάπως. Παναγία μου. Με δύο κερδιά. Γιάννη μου, καλές Κάνες, με το καλό. Θα τα πούμε σε λίγο, θα με περιμένεις στο καμαρίνι μου. Έρχομαι, εσείς σκεφτείτε. Όχι εσείς, εσείς σκέψου. Το καλύτερο. Εσείς σκέψου ότι κάνεις λάθος και δεν σε διαλέγουν. Δείχνει τον εξωτερικό του κόσμο μόνο, όχι τον εσωτερικό του. Αφού είναι η σιρήνα να πέσει, έχω ζητήσει ένα στενοφόρο. Όχι, δεν μπορώ να το πω. Χάρηκα και ευχαριστώ για την ευκαιρία. Θα σε δούμε καλέ σε λίγο. Okay. Τα λέμε. Γεια σας. Φέριξα. Εμένα. Έπεσες. Στενοχωρέθηκες. Χάρηκα. Από τι. Χάρηκα που θα γίνει αυτό που θέλει η κοπέλα. Εντάξει. Γιατί μήπως θες να σε βοηθήσω. Εγώ να με βοηθήσω, γιατί πρέπει. Όχι. Πιστεύεις ότι χρήζω βοήθεια. Όχι, σε είδα να στεναχωρηθεί. Εγώ να, έχω, έχω να στεναχωρηθώ από δραχμές, μαράκι μου. Μπράβο, μπράβο, Γιάννη. Απλά πεθαίνω με εσένα που ξεχνάς, μπερδεύεις, λες τα δικά μου. Είμαι εγώ, άστα. Από μνήμη, είπαμε, τα έχουμε πει χρυσό. Χρυσό ψαρο, πάμε να δούμε την επόμενη περίπτωση. Μπα και σταθώ τυχερός. Ποιο άλλο άνθρωπο εκεί πάει. Θέλω νέο ξεκίνημα με νέο εαυτό. Τι ωραίο, αυτό γι' αυτό είμαστε εμείς εδώ. Πρέπει βέβαια από μέσα να ξεκινήσει αυτό. Αυτό θα κάνουμε. Ή όχι. Να έκανε μια φορά σε παρασύρει και το έξω. Θα την βοηθήσουμε από έξω. Βοηθήσουμε. Όλα συνεργάζονται, ναι. Ναι. Μέσα έξω. Πώς. Μέσα έξω. Μέσα έξω. Δεν πάει καλά. Α, δεν πάει καλά. Πάω καλά. Γιατί. Μέσα έξω. Μέσα έξω. Τι λέω. Πόσες φορές θες να παίξεις το... Πόσες φορές έχω. Πώς το λένε το site. Στο Λούμπεν. Πόσες φορές θες να παίξεις. Ποιο site είπες εσύ, γιατί πολλά. Στο Λούμπεν, αγόρι. Έλα, άλλη μία για Λούμπεν. Άλλη μία για Λούμπεν. Πάμε. Καθαρό, πάμε. Μέσα έξω. Μέσα έξω. Μέσα έξω. Πού το κακό. Μόνο εγώ. Όχι, είναι το χιούμορ που κατακεράβουν στο δικό μου. Τι, Μαρία, τι είπα. Τίποτα. In out. Το μέσα έξω σημαίνει πολλά πράγματα. Άρχισε το λες και στα αγγλικά. Στα αγγλικά για να παίξει με την πλαριστό. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο γιατί θέλει νέο ξεκίνημα, κύριε Γουλιορομότο. Ναι, ναι. Γεια σας. Γεια σου. Καλώς την. Είμαι η Βίκη Λεγάκη. Είμαι από την Αθήνα. Είμαι 53 χρονών και πολύ πολύ φρέσκια στην Αθήνα. Έχω ζήσει πολλά πολλά χρόνια στο εξωτερικό, στη Γερμανία.
Και τώρα με τον κορονοϊό αποφάσισα να επιστρέψω στην πατρίδα μου και να κάνω εδώ ένα καινούριο ξεκίνημα. Σας είδα τηλεοπτικά, μου άρεσε τρομερά το κόνσεπτ και αποφάσισα να έρθω και να σας δω, να σας γνωρίσω προσωπικά. Γι' αυτό το λόγο είμαι εδώ και ελπίζω να έχω μια πολύ όμορφη συμβουλή και βέβαια ένα καινούριο look για την καινούργια παρουσία μου εδώ στην Ελλάδα. Καλώς όρισες! Καλώς το κορίτσι μας! Καλώς όρισες και στην Ελλάδα, καλώς όρισες και στην εκπομπή μας, τη γλυκιά γυναίκα. Γιάννη μου, τι τόσο ελκυστική γυναίκα για να... Μα έχει στυλ, δεν τη βλέπετε, την κυρία που μιλάει, αλλά... τα χέρια, αυτά τα χέρια πεθαίνω. Το μόνο που δεν άκουσα, τα άκουσα όλα. Από ποιο μέρος έχετε έρθει? Ήρθα από τη Γερμανία. Δικιά okay. μου είναι. Από ποια πόλη? Έμενα κοντά στη Φραγκφούρτη. Α, είναι κοντά. Bogenau. Στη Φραγκφούρτη. Βόγκενάου, in der Nähe von Frankfurt. Ich bin aus Wiesbaden, weil es direkt neben mir ist. Ja, da komme ich her, da habe ich gewohnt. Είναι από την ίδια πόλη από μένα, παιδιά. Ίδια πόλη. Ja. Από ποια εδώ? Ίδια πόλη. Biebrich oder wo haben Sie gelebt? Nein, ich habe in der Nähe von dem vom Museum in Wiesbaden gewohnt. Nein, Miss Kaiserstraße. Kettrofe. Wiener Frankfurt. Αυτό είναι Frankfurt. Όχι, εμείς είμαστε δίπλα από τη Frankfurt. Χαιρόμαστε που επισκέφτηκες την εκπομπή μας και που μας παρακολούθησες και έχεις και τόσο λίγο χρονικό διάστημα. Χαίρομαι που θέλω πάρα πολύ να σε αλλάξω, να διορθώσω όλο αυτό που θέλεις εσύ και γενικά να περάσουμε ωραία. Δεν θέλω να μάθω γερμανικά, γιατί δεν ξέρω, θα στραμπουλήξω τη γλώσσα μου αν ξεκινήσω να το κάνω αυτό. Αλλά μπορεί να μου πεις πάρα πολύ ωραίες ιστορίες και γενικά γιατί πήρες την απόφαση να ξεκινήσεις και να γυρίσεις πίσω στη χώρα από την οποία κατάγεσαι. Αν θέλεις να πας στη Γερμανία, μπορείς να με πάρεις πολύ ευχαρίστως για διερμηνέα. Πολύ ευχαρίστως. Ειλικρινά θα χαρώ να έχω τις προτάσεις και τη δική σας ματιά. Τέλεια! Είναι εξαιρετικό. Τι εννοείτε, επιλέξατε? Με έχει επιλέξει τέλος. Η φωνή. Να ρωτήσω κάτι, από ποιο μέρος είστε εδώ, το λεγάκι από Κρήτη? Είμαι από την Άξο. Από την Άξο. Νησιώτικο, παιδί μου, δεν σου κάνω έτσι. Νησιώτικο, ξέρετε νησιώτικα. Από το Φιλότι είστε? Όχι, από τον Κινίδαρο. Από τον Κινίδαρο. Έχεις μια γλύκα, μια ευγένεια, μια αρμονία. Με τι ασχολείσαι? Είμαι δασκάλα χορού. Α, να το, θα με χορέψει. Και η ενέργειά της, ναι. Όλη, μια ευγένεια καταπληκτική. Και η χορευτική κίνηση, τα χέρια του, είδες που το έκανε? Ναι, όλο, είναι πολύ... Τι είδος χορού κάνετε? Ασχολούμαι κυρίως με τον κοινωνικό χορό, γι' αυτό πήγα στη Γερμανία. Έκανα εκεί σπουδές στο κοινωνικό χορό, δηλαδή ότι χορεύεται ζευγαρωτά. Αλλά εκεί βεβαίως παρουσιάζω και την πατρίδα μας, δηλαδή κάνω και ελληνικούς χορούς, γιατί έτσι ξεκίνησα να χορεύω. Να ρωτήσω κάτι, έχετε κάτι για μονάχους που είμαι μόνος μου, γιατί το ζευγαρωτό δεν πάει για την ώρα. Ξεκάθαρα, με ποιον θα χορέψεις το χορό του στυλ? Είναι δύσκολη απόφαση, είσαι χαμογελάτη, είστε γλυκύτατη, είναι φανταστικό. Δημήτρη, ήσουν πιο θόρμητος, πιο... Έλα, πες το Ζεστός, βέβαια, νομίζω ότι θα πάμε όμως και οι τρεις μαζί στη Γερμανία για να κάνουμε τη βόλτα μας. Να κάνουμε ένα κοινωνικό περίπατο. Έρθω. Τέλεια, οπότε εγώ θα συνεχίσω και θα μάθω πολύ. Εγώ θα έρθω στη Γερμανία. Έτσι. Είπε όλοι μαζί, ναι. Εγώ και κάνεις όμως. Και κάνεις στη Γερμανία. Θα πάρουμε και τον τρίφωνο. Συγγνώμη που σε απέκλεισα. Παρακαλώ, αλίμονη. Λοιπόν... Θέλω να πάρεις το κορίτσι μου, να πάτε στο καμαρίνι να τα πείτε, να σκεφτώ εγώ τι θα βάλω. Ναι, εγώ θα πάω στο καμαρίνι. Θα έρθω στο καμαρίνι μου σε λίγο να τα πούμε από εκεί. Και εγώ να σκεφτώ. Έχεις πολλή δουλειά να σκεφτείς. Σε ευχαριστούμε πολύ. Εμείς οι δύο τα λέμε σε λίγο. Ευχαριστώ κι εγώ. Να είστε καλά. Θα σας δούμε. Θέλω να σε μάθω να κάνεις αυτά που κάνανε στις αυλές, που κάνανε τα τέτοια. Τέλειο. Και Γιάννης, μπορούσαν τις φωσφούλες οι άντρες. Όταν Δημήτρη. Ναι, αχ, Μήτρο, ναι. Ναι, σε παρακαλώ. Αχ, τι ωραία θα είναι αυτό να το δούμε. Ετοιμάσου να χορέψεις. Ετοιμάσου. Γεια σου, Βίκη. Σε καλωσορίζω και εδώ και στην Ελλάδα που ήρθες μετά από 30 χρόνια για να μείνεις μόνιμα. Ναι, μεγάλη απόφαση, γρήγορη απόφαση. Υπήρξε ένα σοκ, έγινε κάτι ή... Σίγουρα όλα αυτά τα lockdown, ξέρεις, πρώτα το πρώτο, μετά το δεύτερο. Είναι λίγο δύσκολο, ζω μόνη μου ή μάλλον ήμουν μόνη μου στο εξωτερικό κτλ. Είναι δύσκολο στο εξωτερικό να δημιουργήσει ένα κύκλο ανθρώπων, συναναστροφές φιλικές, γιατί κοινωνικές ίσως είναι λίγο πιο εύκολο.
είναι πιο κλειστοί γενικά στις συναναστροφές τους, πιο δύσκολοι στο να ξεκινάνε φιλίες, στο να δημιουργείς κύκλο κτλ. Αλλά έχει να κάνει και με το πρόσωπο, έτσι, με σένα τον ίδιο, πόσο ανοιχτός είσαι και πόσο ευχάριστος κτλ. Ναι, σίγουρα, και τα δύο. Εσύ πήγες εκεί μικρή για να σπουδάσεις χορό. Ναι, ήθελα να κάνω και άλλα πράγματα πάνω σε αυτό το τομέα. Έκανα όντως, έφτασα μέχρι, έγινα και κριτή σε διαγωνισμούς χορού. Είχα διαφορετική εξέλιξη, την οποία τότε, εκείνα τα χρόνια, δεν μπορούσα να την έχω εδώ. Έχεις κάποια εικόνα στο μυαλό σου για το στυλ ή πώς θες να είναι η εμφάνισή σου? Σίγουρα θα ήθελα να έχω πιο θηλυκά στοιχεία εδώ, δηλαδή να τονιστεί λίγο παραπάνω αυτό. Θα πούμε στο Δημήτρη ότι η αναζήτησή μας και η κατεύθυνσή μας δεν είναι καθόλου business style. Πρέπει να γίνει πιο θηλυκό, πιο μεσογειακό. Θα σε δω στο τέλος και περιμένω με αγωνία. Α, να είστε καλά. Βίκυ! Είσαι έτοιμη! Λοιπόν, έλα χορέψουμε. Εσύ, τι έλα χορέψουμε να μου τα λες χορευτικά. Να στα λέω χορευτικά. Τι πρέπει να κάνουμε, Λοιπόν, τι θα μου πρότεινες να χορέψω, θέλω να πεις. Εγώ θα σου πρότεινα. Εσύ που είσαι από την Άξιο, τι θα μου πρότεινες? Μπάλο. Ωραία, δείξε μου τα βήματα. Λοιπόν, πώς περπατάς, τι ωραία. Ναι. Τώρα τι να σου κάνω, μου φαίνεται αστείο. Έτσι, παιδιά μου, έτσι, να περνάμε ωραία, να δουλεύουμε, να περνάμε ωραία. Ο Δημήτρης έχει μεταμορφωθεί. Πώς τον έλεγε παρελόφρονα, να τον λέγανε αυτόν που είχε τη βλάκα στις ταβέρνες. Ξεκάθαρα, με το κομπολόι και την κοιλιά. Τέλειο. Λοιπόν, να σου δώσω εγώ ένα πρώτο φορεματάκι να δοκιμάσεις. Και με αυτό εδώ το υπέροχο φορεματάκι που είναι και στα χρώματά σου, θα μου πεις και ποιο χορό θα μου χορέψεις. Ναι, με αυτό θα σου χορέψω τάγκο. Τάγκο. Ωραία, σου δώσω και πορτοκαλί γόβες. Μήπως μου χορέψεις άρελιστον. Πόπο. Έλα ρε Βικάρα, έξω να σε δω. Πώς είναι, πώς σου φαίνεται? Ωραία. Δεν σου στον καθρέφτη, σε παρακαλώ, μόνη σου. Δεν θέλω να σου πω τίποτα άλλο. Μ' αρέσει. Είσαι μια εικόνα χίλιες λέξεις. Πρώτα απ' όλα, μου αρέσει πάρα πολύ το χρώμα. Σου κολακεύει τη σιλουέτα καταρχήν αυτό το πολύ όμορφο φόρεμα. Έχει πολύ ωραία μανίκια. Έχει την πολύ όμορφη ζώνη που καλύπτει την περιφέρειά σου, αναδεικνύει δηλαδή τη μέση σου και γενικότερα είναι πάρα πολύ σωστό επάνω σου. Ωραίος συνδυασμός. Πολύ μ' αρέσει. Like. Μπράβο, Δημήτρη, χορευτή. Πολύ ωραίο, πραγματικά. Ναι. Πάμε να ξεκινήσουμε τάγκο. Δείξω, σε παρακαλώ. Πάμε. Πω, τι πάθαμε. Παιδιά, εδώ είναι multitasking, έτσι. Δεν το περίμενες αυτό? Α, ωραία. Παθιασμένο, ωραίο, παιδιά. Εγώ θέλω να δοκιμάσω και ένα παντελόνι και αυτό το πολύ όμορφο σακάκι από πάνω. Φανταστικό. Σου έχω επιλέξει και αυτές εδώ τις γόβες. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω να πας να τις δοκιμάσεις και εγώ θα σκέφτομαι τις επόμενες σου αλλαγές και εσύ θα σκέφτεσαι το χορό σου. Θα χορέψουμε σάλσα με αυτό. Σάλσα. Βέβαια. Τέλεια. Δεν έχω καλύτερο. Για να δω. Α, καλώς το. Τι είναι αυτό που φοράς από μέσα? Σου δώσα εγώ κανένα τέτοιο πράγμα? Τι είναι αυτό, καλέ. Φανταστικό. Σου έδωσα εγώ κανένα μπλουζάκι? Όχι, δεν μου έδωσες. Κράτησε το δικό μου. Τι να κάνω? Δεν τρεπόταν η γυναίκα να βγει γυμνή. Πώς θα βγει? Πώς σου φαίνεται? Μ' αρέσει. Είναι ένα απλό safe δύσιμο. Εντάξει, εμένα μου αρέσει πάντως όμως που βλέπω ένα πολύ σωστό πατρόν για το σώμα ναι, της. Ναι, συμφωνώ σε αυτό. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Θα μάθουμε μπάλο και σάλισα μαζί τώρα. Μπάλο κοίταξε και να δεις. Ναι. Αυτό θέλω να το δω. Προς τα μένα. Και πίσω. Καλέ, αυτός είναι ταλέντο. Πού τον κρύβεται? Δεν έχει χορέψει πάνω από 5 φορές με παίκτριες. Ναι. Τέλειο. Λοιπόν, Βικάκι. Εδώ είμαι. Είσαι έτοιμη? Πώς σου φαίνομαι? Σαν αστέρι που έπεσε στη γη και μπήκε στην μπλούζα σου. Πώς σου φαίνεται, σ' αρέσει? Μ' αρέσει το παντελόνι. Η μπλούζα δεν ξέρω. No. Ούτε καν. No. Για φόρεσε αυτό από πάνω να το δούμε λίγο πώς είναι. Σου και να μου πεις τώρα με αυτό που σου έβαλα το πανοφόρι τι θα μου χορέψεις. Την κόκκινο σκουφίτσα. Δεν είναι κόκκινο σκουφίτσα με αυτό το χρώμα. Την κόκκινο σκουφίτσα πράσινη. Τι θα μου χορέψεις?
Τι να χορέψουμε, έχεις πάει ποτέ στη Βιέννη, έχεις χορέψει ποτέ Βιενέζικο Βάλ. Όλους τους χορούς βλέπω. Ένα, δύο, τρία και πίσω, δύο. Τρία, ένα, δύο. Μην ξεχνάς να χαμογελάς, να αναπνέεις. Δεν μπορώ. Μ' αρέσεις πολύ. Τι ωραίο που είναι το βάλς, πόσο κλασάτος χορός. Και αυτά τα φορέματα που κινούνται έτσι, Μαρία, ε. Και ο ήχος από μόνος του είναι τόσο... Έλα, Βικάκι μου. Κοίτα τι έχω πάλι. Πω. Πώς σου φαίνεται αυτό? Φόρεσες παπούτσια και εγώ σου ήθελα εδώ πέρα πάνω να σου πετάω χαρτομάντιλα. Αλήθεια. Τι πάθαμε. Πώς σου φαίνεται? Μ' αρέσει το παντελόνι. Ναι. Η μπλούζα δεν με ενθουσιάζει. Γιατί το χρώμα της μπλούζας δεν με ενθουσιάζει. Ναι, συμφωνώ μαζί της. Α, είναι και gentleman. Εννοείται. Τώρα με αυτό το ημίπαλτο. Το παλτό είναι φανταστικό. Είναι πάρα πολύ μαλακό, είναι πάρα πολύ όμορφη γραμμή. Το παλτό δεν είναι άσχημο. Η μπλούζα είναι που τα χαλάει όλα. Λοιπόν, πήγαινε, βάλε τα ρούχα σου και φεύγεις να πας στον Τρίφωνα να το διασκεδάσεις και να το χορέψεις. Πάρα πολύ δουλειά ο Τρίφωνας εδώ, το βλέπεις και ο ίδιος, έτσι. Έχεις φανταστεί τι μπορεί να σου κάνει πάνω κάτω? Περιμένω να με εκπλήξετε θετικά. Τέλεια. Πήγαινε να αλλάξεις και δώσε εδώ μέσα. Ευχαριστώ πολύ. Κάτσε να δω. Ξεκινήσει και σκηνάκι τώρα. Ναι, αγάπη μου, θέλω να κρατιέμαι σε φόρμα. Δεν το βλέπει. Κοίτα πώ έχω. Πώ είσαι. Α, ναι, θα κάνω βήτα. Και με πέρασε. Μην πάρει φόρα. Γεια σου, Τρίφωνα. Τι κάνει. Τι κάνει. Σε βλέπω πολύ αθλητικό. Σε βλέπω πάρα πολύ. Πήγα να σου πω να κάνουμε μαζί σκηνάκι, αλλά θα μπορέσει. Δεν ξέρω. Για να σε δω, είσαι. Αγία μου. Να μην το διαλύσουμε. Το καμπαναριό, έλα. Να κάνουμε άλλη γυμναστική μαζί. Το ξέρεις ότι χορεύω. Αλήθεια. Ναι, είμαι δασκάλα. Παλαρίνα. Όχι παλαρίνα. Κάνω κοινωνικό. Ότι χορεύετε αγκαλιαστά, δεν πέ. Αγκαλιαστά δεν πέ. Χορούς. Όχι, δεν θέλω. Τάγκο, ας πούμε. Τι κοινωνικούς δηλαδή. Δηλαδή, βάλς, τσακό, τσατσά, τέτοια πράγματα. Τσατσά. Για μάθε μου λίγο τσατσά. Να σου μάθω τσατσά. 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 Τι ωραία. Θα σου πάει αυτό, θα είναι καταπληκτικό. Τσατσά. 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 Δύο πλαϊνά δηλαδή. Τσατσά. Το βλέπεις. Το ρυθμό τον έχει. Είσαι ιδιοφία. Είμαι. Νότα, τι ωραίο τυπάκι είσαι. Μαρία, σε ευχαριστώ επίσης. Ευχαριστώ, Νότα. Νότα, σε ευχαριστώ. Για ανάγκη σε έφερε σε εμάς, δεν καταλαβαίνω. Γιατί νιώθω ότι και αυτοπεποίθηση έχεις και δεν φοβάσαι να πειραματιστείς, να αλλάξεις στυλ, χρώματα, όλα. Όπως σας είπα, θέλω να το κάνω έτσι φαντασμαγορικό. Να ζήσω το Red Carpet Experience. Νομίζω ότι είναι κάτι που δεν μπορείς να το κάνεις κάθε μέρα. Καλά, τελευταία δεν μπορείς να το κάνεις ούτε καθόλου. Κάθε μήνα. Τώρα δεν το ούτε κάθε θέλω χρόνο. Θέλω να ζήσω το όνειρο. Πραγματικά, θα ζήσεις το όνειρο. Σαν διαστημικό ταξίδι θα είναι το Red Carpet πια. Νομίζω πως ναι. Έλα, λέγε, τώρα μιλήσουμε σοβαρά. Εγώ σε βλέπω πιο εναλλακτική, θες να είσαι ναι. Πιο άνετη, να είσαι πιο πολύ, πιο χαλαρή στα ρούχα σου, δεν μπορείς αυτά που θα σε κρατάνε σφιγμένη. Θέλω λίγο να αλλάξω τις νόρμες μου. Είσαι από τα κορίτσια που ονειρεύονται τον ηφικό τους πώς θα είναι. Όχι. Είσαι ερωτευμένη. Όχι. Αν στο εύχομαι, πώς θα ήταν τον ηφικό σου? Μαύρο. Αλλά μπορεί να ήταν ball gown. Δηλαδή αυτό το πριγκιπικό. Και μαύρο γιατί? Γιατί να κάνεις άσπρο, το μαύρο κόβει. Με τον Τρίφωνα δεν ξέρω πώς θα τα πας. Τα μαλλιά σου τα πειράζεις? Τα πειράζω, αλλά θα πρέπει να περάσει και αυτός πρώτα από μένα. Τι εννοείς? Πρώτα θα του φτιάξω εγώ το μαλλί και μετά αυτό το δικό μου. Θα γελάσουμε εκεί μέσα. Τέλεια, θα ξεμαλιαστούν. Όχι, δεν θα επιθυμούσα. Γεια χαρά. Με έπιασες στα πράσα, ε. Τι έκανες, παιδί, δεν φτάνεις στην τσάντα. Για να προσπάθεις να την πάρεις. Θα χρειαστώ ένα τακουνάκι. Έλα, μπορείς τώρα, μπορείς. Θα χρειαστώ ένα τακουνάκι, τι λες. Πάρ' τη καλή να τη δεις. Ναι, ωραία είναι. Ναι, αλλά τι. Αλλά δεν θα τη φορούσα εγώ. Για πες μου τι φορές η μαύρα σήμερα, γιατί είπες έξω για τη διάθεσή σου ότι σύμφωνα με το πώς νιώθεις, ντύνεσαι.
Σήμερα είχα λίγο mood, ξέρω εγώ, απεσιόδοξο. Αλλά μόνο σα είδα εσά, είπα. Οπ, έφτιαξε η διάθεση. Εγώ δεν βλέπω καθόλου απεσιόδοξο. Μα έχει ζητήσει ναι. να σε κάνουμε. Θεματική. Θεματική θα γίνει σίγουρα. Δεν υπάρχει περίπτωση ότι αν φορέσουμε θα είναι θέμα. Εννοείται okay. και θα το εξηγούμε. Γιατί κάνεις? Γιατί είναι ένα όνειρο που δεν θα εκπληρώσω αλλιώς, οπότε θα το ζήσω έτσι εικονικά. Ρίξε μια ματιά στο κατάστημα να σκεφτώ εγώ με τι θέλω να ξεκινήσουμε. Ναι, έχω κάποια υπόψη. Αυτό θα έτσι, μου αρέσει. Έτσι, μπράβο, μου αρέσει. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με ένα μάξι φόρεμα. Ναι. Το συγκεκριμένο φόρεμα δεν είναι τόσο βραδινό. Όμως, με διάφορα αξεσουάρ μπορούμε να το κάνουμε. Μ' αρέσει αυτό το φόρεμα. Ναι. Αρκεί να της το συνδυάσει ο Γιάννης με κάτι θεατρικό, για να το έχει στο μυαλό της αρόλογη. Γιατί σίγουρα δεν μπορεί ο Γιάννης να το αφήσει έτσι. Να σου πω. Τα ήθελες κοντό. Έχω τουλάχιστον μισό χρόνο να πάω στο κομμωτήριο. Οπότε θα ήθελες κάτι κοντό. Λόγω του ιού δεν έχω πάει πολύ καιρό. Έγινες πρόσφατα, λεχόνα. Όχι καλέ, δεν έχω παιδιά. Εγώ είμαι ελεύθερη. Είπες λόγω του ιού. Λόγω ιού. Α, μπερδεύτηκα. Λόγω ιού είπα. Νόμιζα ότι είχες γιο. Α, είσαι ελεύθερη. Δεν έχω γιο. Είσαι δικιά μας, ελεύθερη. Πω. Ελεύθερη και ωραία. Οπότε δεν παντρεύτηκες, φίλοι, ε? Όχι, δεν παντρεύτηκα. Γιατί, αγάπη μου? Δεν ξέρω, νομίζω δεν έχω βρει τον κατάλληλο ακόμα. Πότε περιμένεις? Έλατε. Ναι. Πότε, κλείσαμε, σε λίγο έκλεισες μισό αιώνα του Περικλή. Έτσι. Πότε, πες μου εσύ, σε λίγο έκλεισες. Πότε θα τον πάρουμε? Πώς με βλέπεις? Τώρα θα σε δω, κάτσε σε πολυθρόνα. Okay. Να σου δώσω παπουτσάκια, σου έχω βγάλει και τα λουράκια, το έχω ανοίξει. Ευχαριστώ. Θα συνεχίσουμε με το mix and match, πάμε να δούμε το φόρεμα. Βάλει και αυτές τις ριβιέρες, αν θες το κάνεις λίγο πιο... Δεν ξέρω πώς νιώθω για τις ριβιέρες. Σου πάνε. Εδώ τα άκρα σου. Ωραία, τα άκρα, έχει μια χαρά. Μπορούμε να βγάλουμε και αυτή τη ζώνη του φορέματος και να βάλουμε μία αντίστοιχη, κουμποστεί λίγο μόνη σου. Και τι ωραίο που γίνεται σιγά σιγά. Πιστεύω ότι με τη ζώνη θα μπορούσα να τη βάλω πιο μετά, όταν νυχτώνει. Ναι. Και να γίνει λίγο πιο βραδινό. Για τις κάνες δεν είναι όμως. Για τις κάνες δεν είναι. Για τις κάνες το πρωί να βγάλει πόλτα το σκυλάκι στην παραλία. Τίποτα, ναι, δεν πάει. Έχω ένα πολύ ωραίο jumpsuit σε ένα εξαιρετικό χρώμα που είναι πάρα πολύ μόδα φέτος στο Μπορντό. Τύπου ταξίντο, δηλαδή σακάκι, ναι, με παντελόνι ανδρικό, αλλά σε μια πιο θηλυκή γραμμή, με πολύ ανοιχτό ντεκολτέ. Κρατάμε τα ίδια πέδιλα, γιατί είναι ωραία αυτά τα πέδιλα. Συνδυάζεται με όλα τα ρούχα. Επαγγελματίας. Για φτιάξε. Σήκω. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Α, μου αρέσεις πάρα πολύ, έχεις άποψη. Της πάει το χρώμα πάρα πολύ. Ναι, αλλά δεν την κολακεύει το πατρόν. Δεν αρέσει καθόλου, ναι. Δείχνει το σώμα της. Έχει λίγο περίεργο σώμα και νομίζω τώρα το δείχνει πολύ. Οι ολόσιμες φόρμες δεν είναι και εύκολα. Νομίζω ότι αυτό θα μπορούσα να το φορέσω σε μια κοινωνική εκδήλωση όπως παυτίσια. Πούλησέ μου, το θέλω ολόκληρο story. Δεν μ' αρέσει τα παυτίσια, είναι αναμενόμενο. Όπως ένα περίμενα κάτι πιο ενδιαφέρον. Λοιπόν. Πρέπει να κάνω μια συνάντηση με έναν πρώην μου. Δεν θέλω να δείξω ότι έχω προσπαθήσει πολύ για αυτό το look, αλλά ότι είναι ένα casual chic. Να ξέρει τι έχασε. Σωστά. I love you. Σ' αγαπώ εγώ, Κερίνα. Μου σ' αγαπώ. Η δουλειά σου είναι ο χορός, καθηγήτρια. Ναι, κάνω μαθήματα. Α, τέλεια. Πολύ ωραία, μου αρέσει. Γι' αυτό κρατιέσαι σε φόρμα. Να σε καλά. Ναι, βλέπω ότι έχεις ωραίο κορμί. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Για να δω, το καφέ, αυτό το σοκολατό ξανθό, νομίζω ότι ταιριάζει. Ναι, είναι στα χρώματα που ταιριάζει σε όλες τις Ελληνίδες. Νομίζω θα του δώσω έτσι μια φώτιση. Να σου πω κάτι. Μια φώτιση, για... μια λάμψη. Έχω μέσα στην καρδιά. Μια φλόγα, ναι. Εγώ λίγο τα αλλάζω τα τραγούδια, για πες. Ζούσα μέχρι πολύ πρόσφατα στο εξωτερικό. Είμαι πολύ φρέσκια. Α, πού? Στη Γερμανία. Α, German! Eins, zwei, drei! Eins, zwei, drei! Λοιπόν... Και ποιο διάλεξες, Κρητή, μου πεις ότι διάλεξες την Ιβόνη. Μιλήσαμε την Ιβόνη. Δεν τα βρήκατε όμως. Αλλά, εντάξει, είναι... ο Δημήτρης είναι ο coach μου. Α, το Δημήτρη διάλεξες. Όλες οι ανήπεντρες το Δημήτρη θέλουν. Λες. Δεν ξέρω. Λες να έχει σχέση αυτό. Δεν ξέρω, εσύ θα μας πεις. Θα ήθελα η πρότασή σου να είναι όταν θα ξαναπάω στο εξωτερικό κάποια στιγμή να λένε πω μια Ελληνίδα. Στη Γερμανία ποιο μέρος?
κοντά στη Φραγκφούρτη, στο Wiesbaden. Α, έχω πάει Φραγκφούρτη, ναι. Πολύ κρύο. Κρύο! Και στο Αμβούργο. Πω, είχα πάει να χτενίσω τη Βίκυ Λέανδρος. Τέτοιο κρύο που τράβηξα. Αναθεμάτισα την ώρα και τη στιγμή. Wow, γέλισε μαλλί. Δεν το έχεις δει ακόμα, καλέ, πώς δεν είσαι σίγουρη. Λύσε μαλλί. Σεξ φόρεμα είναι αυτό. Οκ. Και Παρίσι είναι. Ωραίο χρώμα. Πρόσεξε λίγο. Αυτό, ναι. A-line, είναι πιο σωστό σε εσένα, το βλέπεις. Ναι. Και το μήκος και το πατρόν. Δεν μας μαρκάρει εδώ. Θέλω όμως τώρα... Να κάνεις μου δίαιτα. Μου σοβαρεύεις, δεν σε μάλλωσα. Να κάνεις δίαιτα. Όχι, θα κάνεις δίαιτα, να πάρεις αγκαζέ. Και θα πάμε μαζί να βρούμε το τα αξεσουάρ. Το κοκκινό χαλί μου που είναι. Όταν θα γυρίσουμε θα έχει στρωθεί ήδη. Δεν κατάλαβες. Πάμε να πάμε αξεσουάρ. Προς αξεσουάρ, προς αφορά το κοκκινό χαλί, κουκλιά μου. Θα ήθελα αυτή τη ζώνη. Θα ήθελα αυτή την τσάντα. Μάλιστα. Να είναι όλα μάτσι-μάτσι. Ό,τι θέλει η κυρία. Ευχαριστώ. Ή μάλλον άλλαξα γνώμη. Πες μου. Δεν το θέλω αυτό. Θέλω αυτό. Okay. Και αντί για τη ζώνη να βάλουμε 2-1. Πώς το βλέπεις? Πάμε να το δούμε. Δεν ξέρω πώς νιώθω κι εγώ. Για πάμε από εκεί. Okay. Να το δεις ο καθρέφτη, γι' αυτό, σωστά. Ναι. Έχεις επιλέξει τα αξεσουάρ σου. Mm-hmm. Εγώ θα σου δείξω πώς συνδυάζουμε τι. Ωραία. Κρέμασα τι κανονικά. Λοιπόν, μου αρέσει αυτή η τσάντα. Εμένα πλέον οι τσάντες φέτος μου αρέσουν να τις φοράνε πιο κλασικά, ladylike. Mm-hmm. Δηλαδή, όπως την έχεις τύπου πιο 80's, εδώ. Και έχει αστιφοριέτες συγκεκριμένη. Ναι, ναι. Αλλά μου αρέσει. Τη θέλω λίγο πιο κοντή σε εσένα. Είναι εκεί. Περίμενε. Είναι εκεί. Ναι. Βλέπεις κανονικά. Τι ώρα θα το φορούσες όλο αυτό το look? Μετά τις 8, νομίζω. Αλλά τελικά άλλαξα γνώμη. Λέω να δοκιμάσουμε αυτό. Εννοείται, όλα θα τα φορέσουμε. Είναι η δική σου επιλογή. Ευχαριστώ. Για να δούμε κιόλας τα κορίτσια στο σπίτι πώς μπορεί να αλλάξει ένα φόρεμα με τα αξεσουάρ. Όχι, παιδιά, δεν μ' αρέσει. Ούτε εμένα, ούτε βελόνι. Λυπάμαι πραγματικά. Μου αρέσει αυτή η κόντρα του φορέματος με το ζωνάκι και το συγκεκριμένο πορτοφολάκι και θα το έκανα και λίγο πιο κοντό το φόρεμα. Μάτσε το ντεκολτέ σου. Σε μηνά είπαμε. Εκεί είχε αμόρε, στο Germany. Όχι. Τίποτα. Όχι. Και εκεί μόνη. Ναι, και εκεί μόνη μου. Σαν την Καλαμιά. Στον κάμπο. Τι είπες, Αθηνά? Λέμε πως δεν τέριαξε με τους Γερμανούς. Ναι, καλέ, αυτή είναι... Μπορεί στην Ελλάδα να... Αν και οι Γερμανοί λένε ότι είναι πολύ σεξουαλικοί. Ναι. Ναι. Λες. Στο κρεβάτι. Δεν ξέρω εσύ, θα μας πεις, αλλά η γυναίκα τίποτα. Ναι. Τι να σου πω, δεν δοκιμάζω εύκολα, πώς να σου το πω. Δεν μπαίνω σε αυτή τη διαδικασία, πες, ναι. Το έχεις ασφαλισμένο, ναι, κατάλαβα. Εσύ τι εμπειρίες έκανες στη Γερμανία? Εγώ... Πόσο φανήκανε οι Γερμανοί? Μου φανήκανε λίγο τσιγκούνιδες. Αλήθεια, λες? Ναι. Να συνεχίσουμε με φόρεμα. Με φόρεμα και θα ήθελα αυτό το κόκκινο. Το φαντάζομαι στο γάμο μας. Το μπορντό, μάλλον εννοείς. Μπορντό. Στο γάμο μας. Ναι, δεν άκουσα να αρνηθείς. Περίμενε, κάτσε. Τι εννοείς στο γάμο μας? Σου λέει, θα πάρω το Γιάννη που θα μου φτιάξει και τον ηφικό τζάμπα. Α, έτσι το σκέφτηκε. Είναι πρακτικό μια λέγοντα. Μπορεί. Και ο Γιάννης θα πάρει την νότα και θα του ξεγεννήσει το παιδί. Ταιριαστό ζευγάρι. Για ποιο λόγο να σε παντρευτώ? Επειδή σε γνώριζα εδώ πριν μισή ώρα. Θέλεις παραπάνω? Όχι. Θέλω να ρωτευτώ, εγώ δεν μπορώ. Έχω σου πω ήδη ερωτευτεί. Είμαι παθιάρης. Αν είσαι ερωτευτή, κάτι θα γίνει. Για προφορά τότε. Μείνε του μέλητος, πού θα με πας? Ένα να πάμε σε ένα νησάκι. Πού? Στο Λεμίνα. Νομίζω ότι τις κάνες ξεχάσανε. Η μέλουσα σύζυγός μου, πώς είναι? Έτοιμη να σε κατακτήσω. Με κατακτήσεις? Ναι. Με κατακτήσει, είπες ήδη και είσαι και ερωτευμένη. Τα αλλάζεις τώρα? Σήκωσε μανίκια πρώτα, γύρισε τον καθρέφτη. Να είδες. Και το μπουφάν. Έλα, ωραίο. Ξεκινήσαμε φορά, τώρα και μου παίρνεις τον αέρα. Έτσι πρέπει, αγάπη μου, να σου παίρνει το αέρα ο άντρας. Τι... Η έξυπνη γυναίκα κάνει ότι είναι υπάκουη. Η έξυπνη. Επειδή είσαι εσύ, θα το αφήσω. Ποιο? Όλο αυτό που είπες. Έτσι κι αλλιώς, όποιος και να ήταν να το έχεις αφήσει. Γιατί είσαι γλωσσού, από ό,τι κατάλαβα εγώ. Τι να κάνω? Τι να κάνεις? Να σκάσω. Να μου κάνεις μια αναπνοή σύμφωνα με αυτό που κάνεις τη δουλειά σου. Τι να κάνεις? Τόση ώρα μέσα δεν μου έχεις πει και τη δουλειά σου. Περίμενε. Θέλω λίγο να κλείσεις τα μάτια σου. Παιδί μου, δεν θα γεννήσω εγώ. Να σκάσεις. Παιδί μου, δεν είμαι εγκαστρωμένος.
Τρίφωνα, τι χόμπι έχεις εκτός από το σκηνάκι? Αχ, σκηνάκι, καλέ-καλά που μου το θύμισες. Να κάνω λίγο, γιατί πάντα και στο ατελιέ μου σταματάω για να κάνω τη γυμναστική. Ένδιο, ένδιο. Αχ, εντάξει, λαχάνιασα. Λοιπόν, πάντα όταν κάνω μία πελάτησα, σταματάω να κάνω κάποια βαράκια, κάποιο σκηνάκι, τα πάντα. Τι άλλα χόμπι έχεις εκτός από το σκηνάκι? Γενικά είμαι του έρωτα, βρε παιδί μου, εγώ, καταλαβαίνεις. Πειραματίζομαι στον έρωτα. Μ' αρέσει ο έρωτας. Εσένα, όχι. Ο έρωτας μ' αρέσει, τα πειράματα δεν μ' αρέσουν. Α, κατάλαβα. Τι σ' αρέσει, μωρί, ο έρωτας, αφού δεν έχεις βρει τέρι. Έλαντε. Θα έκανες ποτέ one night stand? Δεν νομίζω. Ποτέ, ε. Ναι. Δεν νομίζω. Ναι. Εμάς είναι να μας βάλουν για βραδινή εκπομπή. Εισπνοή. Εκπνοή. Άλλη μία. Τέλεια. Τώρα έχεις καθαρίσει όλα σου τα τσάκρα και είσαι έτοιμος να αναλάβεις δουλειά. Για πήγαινε μπροστά να αναλάβω δουλειά. Έξαλλος είμαι ακόμα. Δεν έπιασε, ε. Δεν έπιασε. Λοιπόν, μήπως είσαι ματισμένος. Μπορεί, ξέρεις να ξεματιάζεις. Φυσικά. Για κάνε. Δουλίτσα. Και εγώ θα λέω σου λέει για το look. Κυρίες μπροστά, ξεματιάζεις από τον καθρέφτη, με βλέπεις και με ξεματιάζεις εσύ. Και εγώ σου λέω το εξής. Θα σε ξεματιάσω αν με απατήσεις, Γιάννη. Θα με ξεματιάσεις έτσι, γιατί εγώ δεν ξεματιάζω έτσι, ξεματιάζω έτσι. Αυτό είναι το φόρεμα ίσον παύλα νηφικό. Εσύ το πες. Δεν έχουμε τούρτα, εννοείται, στο λέω από τώρα. Όχι, θες να κάνουμε αυτό? Όχι, απλά θέλω να φάω τούρτα. Να φάμε την τούρτα κανονικά. Okay. Πιο γλυκό σου αρέσει. Τι γεύση θες να έχει η τούρτα μας? Γεύση του έρωτα. Κουφέτα θα έχουμε? Όχι. Πώς? Όχι. Όχι, όχι. Κουφέτα. Πολιτικός γάμος ή θρησκευτικός? Κοίταξε να δεις. Ένα νηφικό θέλω να βάλω. Μπορντό. Μπορντό. Πολιτικός. Σε μια θάλασσα. Οκ. Το κάνεις εικόνα? Ό,τι θέλει το μωρό μου. Ό,τι θέλει το κορίτσι μου. Έτσι ξεκινάνε όλοι. Μας τρελαίνει. Θέλουμε να πάμε να κάνουμε χρώμα τώρα, ε. Ας κάνουμε τη βαθμολογία. Καλή, τι είναι τούτα εδώ? Τι μου τις έβαλες, λες, κύμα μακαρίτης? Να σε έχουμε σε πολλά πλάτα. Απαναγία μου, δεν μπορώ να με βλέπω. Έχουμε και το αγαλματίδιο. Το αγαλματίδιο, ναι. Ένα Όσκαρ πήρα και εγώ να μην το βάλουμε. Πάμε να περάσουμε στη βαφή. Πάμε, ναι. Συγγνώμη, Τρίφωνα, μόνο με αυτή θα ασχολείσαι. Παρακαλώ, ακούω αυτή. Ποια είναι η κοπέλα? Συγγνώμη, ποια είναι η κυρία? Είναι η γνωστή Νότα. Α, η Νότα. Η Νότα εξεμαλιασμένη. Για να σε δω. Τι μαλλί είναι αυτό, βρε Νότα? Κοίτα, εσένα είναι τέλειο. Συγγνώμη, θα σου προσκυνήσει το είδωλο. Μπράβο, θα σε βάζω να προσκυνάς πριν μιλάς. Να είμαστε. Τι είναι αυτό εδώ το μαλλί, καλέ? Δεν ξέρω. Εξτένσιο. Σαν εξτένσιο. Αλλά ήθελε να μου το φτιάξει. Θέλω μια ανανέωση. Ε, ναι, θέλει έτσι όπως είσαι. Ε, ναι. Λοιπόν, ένα λεπτό Νότα. Πάρτινε. Λοιπόν, πηγαίνετε για βαφή. Εγώ τι είμαι τώρα αυτή? Εδώ, Ελλάδα. Εσύ τι είσαι? Αυτή η μύτη. Έτσι δεν είπε να φύγει αυτή να έρθω εγώ. Λέω εγώ τώρα τι είμαι, αυτή η μύτη. Ποια μύτη, καλέ? Έτσι δεν είπε. Αυτή. Α, και εσύ είπε. Μύτη, η μύτη, τώρα τι είμαι? Έχει χιούμορ αυτό το γερμανικό, το black humor. Κάτσε κάτω. Ελάτε να περάσουμε από εδώ. Πάμε. Λοιπόν, κάτσε και έρχομαι. Λοιπόν. Περίπου. Αχ, τρόμαξα. Γιατί όμως? Για αυτό το μαλλί, τι να πω? Ότι μ' αρέσει. Θέλω να μου κάνεις μια θεά. Δεν είμαι και πλαστικός χειρούργος. Ό,τι δεν μου δώσει ο Θεός, θα μου το δώσει ο πλαστικός. Ο πλαστικός. Οκ. Θα ήθελες να τα κόψεις? Εσύ θα ήθελες να τα κόψω? Κοίτα, είσαι μικρή στην ηλικία. Πόσο, 45? Αιωνία ημνή μου. Λάγκα κάνω. Θα ήθελα να μην τα κόψω πολύ. Ναι. Αλλά θα ήθελα να ακούσω εσύ τι θα έχεις να μου προτείνεις. Κοίτα, καταρχάς δεν μ' αρέσει αυτό το χρώμα καθόλου. Αλήθεια. Ναι. Αν θα το ήθελα αυτό το χρώμα, θα το έκανα πιο ασημή. Πιο ροζ. Θα πέταγα τέτοια χρώματα. Ροζ, μπλε. Θα πάω δηλαδή πράγματα στο μαευτήριο και θα χωρώ μπλε, ανάλογα με κόρη. Είσαι. Όχι, ευχαριστώ όμως. Αλλά μέα. Α, μέα. Αν έχουμε κορίτσι, θα είμαι με ροζ μαλλί. Παντρεμένη? Όχι. Εσύ? Πόρε, παιδί μου. Όλες οι ανήπαντρες. Ανήπαντρη κι αυτή. Πω. Από επιλογή. Από επιλογή. Ναι. Τόσοι γιατροί είμαι στο μυευτήριο, τίποτα. Τίποτα. Δεν κουνάς και εσύ έτσι λίγο την ουρίτσα σου?
Δεν έχω ουρά, έχω όμως μαλλί. Μαλλί, από μαλλί είπαμε. Αν το φτιάξουμε... Το μαλλί δεν. Θα παντρευτώ. Δεν λέει. Βέβαια έχω τάξη γάμο και στο Λάσκο, δεν ξέρω. Για το έχω φανταστεί. Δω. Κάνες, ναι. Μυφικό, ναι. Λάσκος και εσύ. Και εσύ, α. Εσύ. Ναι, ναι, και εσύ. Γιατί χρειάζομαι. Και εσύ. Ναι. Να είμαι κι εγώ, σαν παρανυφάκι, να σου κρατάω την ουρά. Όχι, μου φτιάχνει τα μαλλιά. Α, μπορεί να στις κάνες να έχει λίγο υγρασία. Α, κατάλαβα. Και ασχολείσαι μόνο με τη μευτική. Δηλαδή, τι κάνεις, δηλαδή, ξεγεννάς εσύ. Α, δηλαδή, αν ποτέ είχα παιδί, θα σε έπαιρνα να μου το ξεγεννήσεις εσύ. Είμαι μαζί με τον γιατρό. Και έχεις ξεγεννήσει ξανά την ίδια γυναίκα από... Πολλές φορές. Αλήθεια, ε. Μέχρι και 4 φορές. Α. Και εγώ τίποτα ακόμα. Ναι. Όλα λάθος. Τίποτα. Να. Κουπέπε, κουπέπε, κουπέπε του λέγανε. Και δεν μου λες, ε. Οι μπαμπάδες έτσι είναι συγκινημένοι, ε. Αν είναι δικό τους, ναι. Αν είναι δικό τους, ε. Α, γιατί καλέ, δεν είναι και δικά τους. Σου έχει τύχει. Πες το με αυτό. Τύχει. Α, θέλω κουτσομπολιό τώρα. Πες το με αυτό. Σου έχει τύχει και να μην είναι δικό του. Ε, ναι, αλλά δεν το ξέρω. Μην μου πεις ότι βγήκε μαύρο. Όχι, ευτυχώς δεν είχαμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Α, ούτε κινεζάκι. Όχι, όχι, όχι. Α, πώς κατάλαβε ότι δεν είναι δικό του. Μας το είπε ότι όταν έγινε η σύλληψη, αυτός έλειπε. Και, ύποπτο. Και τι είπε στη γυναίκα του. Την αλήθεια. Του είπε ότι δεν ξέρει τι λέει και συνεχίστηκε εκεί. Δεν το παραδέχτηκε αυτή. Όχι. Δεν το παραδέχονται, αγάπη μου. Εδώ λέει να την πιάσει το κρεβάτι. Δεν πρέπει να το παραδεχτείς. Πώς γίνεται αυτό. Αγάπη μου, δεν ήταν κάτι. Ήταν μια συνομιλία. Πήγε, με πείραξε. Δεν θα το παραδεχτείς ποτέ. Ποτέ δεν παραδέχεσαι το κέρατο. Τι καλό. Ναι. Πρέπει να το βγάλεις ψεύτη. Ότι δεν ήτανε. Δεν υπήρχε. Θα το βγάλεις τρελό. Ναι. Πες μας και εσύ, Βραθινά. Δεν γνωρίζω από αυτά. Α, μπράβο. Η φίλη μας εκεί, η Γερμανίδα. Αϊτσφάιτχάι, αϊλουλού. Αϊτσφάιτχάι, αϊλουλού. Θα ζήσει το μαλλί μου, γιατρέ. Έτσι που είναι καβουρδισμένο, κάτσε να δούμε. Πώς ήρθες σε αυτή την κατάσταση αυτό το μαλλί. Έκανες δεκαπάς, ναι. Το έχεις περάσει χρώμα, ναι. Και δεν έπιασε. Έχω κάνει σίλβερ. Για να κουμπίσει και δεν ακούμπησε, ε. Το προσπάθησε. Ναι, κατάλαβα. Γιατί εσείς όλες ξεσπάτε στα μαλλιά σας, πέστε μου. Για να μην ξεσπάμε στους άντρες μας. Αχ, αυτοί οι άντρες πάλι, εκεί το πας. Εκεί. Θέλω να είμαι πολύ όμορφη για τον γαμπρό Λάσκο. Τόσο πολύ έρωτας ο Λάσκος. Τι. Κάνα ήταν και αμοιβαίος. Α. Μόλις με δει με αυτό το μαλλί, θα με ερωτευτεί. Ναι. Έτσι, είναι του πολύ σίκο ο Γιάννης. Θα σε κάνει έτσι... Βασίλισσα. Βασίλισσα, ναι. Για τα Όσκαρ, αυτό που λες, για τις κάνες. Για ένα Όσκαρ ζούμε. Ναι. Κοίτα. Όσκαρ. Πάρ' το. Να. Αλήθεια. Στο χαρίζω. Με and αγάπη. The Oscar goes to me in Glasgow. Oh, yes. Made by Trifonis. Oh, yeah. Κάτσε μην χτυπήσει κανένα κανόνι, όμως. Γιατί να χτυπήσει. Εκεί στις κάνες. Για ποιον χτυπάει η καμπάνα. Για ποιον χτυπάει η καμπάνα, ναι. Δηλαδή θα ήθελες έναν άντρα σαν το Λάσκο, ε, τέτοιο στυλ άντρες αρέσουν. Όχι έναν άντρα σαν το Λάσκο, το Λάσκο. Λάσκος by night. Ας φάνε όλοι οι άλλοι πάντες πάνε. Ναι, ξέρεις και να ξεγεννάς, θα ξενεγεννηθείς και μόνη σου, μια χαρά θα περάσετε. Λοιπόν, Ατενούλα, για έλα εδώ, για κάμ του δόθε. Ναι, ναι. Έλα, αγάπη μου, έλα τσιγκολελέτα μου. Τελειώσατε. Ναι, εδώ, τελειώσαμε. Καλέ, αυτό δεν είναι μαλλί, αυτό είναι η αφάνα του. Είναι πολύ άγρια. Πα, πολύ άγρια. Έλα, σου πω θα τις κάνεις. Ναι. Μυστικά μην ακούει. Κάφτινε. Λοιπόν, εγώ πάω. Ευχαριστώ. Γιατί έχω μία δουλίτσα και θα σε δώσω την πασαρέλα. Ευχαριστώ. Έρχομαι να επιθεωρήσω. Λοιπόν, αχ, παίρνω την μπούκλα γιατί μου ταιριάζει με τα κόκκινα. Μπούκλα, τρέσα και ντεκαπάζ. Για να σε δω εσένα. Πώς σου φαίνομαι. Αχ, Αθηνά, την έκανες τέλεια. Ωραία. Τη Γενοβέφα, μπράβο, αγάπη μου, μπράβο. Μπράβο, μπράβο. Για να δω εδώ την Νότα, Μωρινότα. Πάρα πολύ καλή. Έχουμε όμως να κάνουμε και μακιγιάζ, κορίτσια μου, γιατί εμείς εδώ, αγάπη μου, τις περποιούμαστε τις γυναίκες. Φυσικά. Εντάξει, και θα σας δώσω την πασαρέλα. Ευχαριστούμε. Μπούκλα, τρέσα και ντεκαπάζ. Βίκυ μου, καλώς ήρθες και σε μένα. Πάμε να ξεκινήσουμε την περιποίηση. Πρώτο βήμα είναι το Glow Drop. Θα σε βοηθήσει και να ενυδατώσει το δέρμα σου φυσικά, αλλά τεχνικά, χάρη του Pigments, θα σου προσφέρει λάμψη.
Το βλέπουμε κιόλας ότι μας έχει δώσει έντονο μπρόνζ, αλλά με το που θα μπει το foundation από πάνω, θα έρθει και θα καλυφθεί αυτή η απόχρωση. Επίσης, μπορούμε το Glow Drops να το ανακατέψουμε μέσα στο foundation, ακόμα και σε μία κρέμα σώματος, για να δώσουμε ακόμη πιο bronzy φύ. Και πάμε τώρα να βάλουμε το foundation. Σαν foundation χρησιμοποιώ το Matte Experience στην απόχρωση 104. Επειδή βάλαμε το Glow Drops που μας δίνει ήδη bronze χρώμα, θέλουμε ένα τσακ πιο ανοιχτό make-up για να έρθει σε ισορροπία. Και πάμε να βάλουμε concealer. Από την ίδια σειρά τη Matte Experience, την απόχρωση 208, τα μποναριστές κινήσεις για να δώσουμε πάρα πολύ ωραία κάλυψη και πάντα σβήνουμε προς τα κάτω. Τελειώσαμε τη βάση και πάμε να κάνουμε μακιγιάζ στα μάτια σου. Βάζω το πιο ανοιχτό καφέ και το σβήνουμε προς τα πάνω. Παίρνω τη σκιά την πιο ροδακινή και την τοποθετώ σε όλο το κινητό βλέφαρο. Αυτό θα μου δώσει φως και λάμψη και αμέσως μετά πάμε να βάλουμε το eyeliner. Χρησιμοποιώ το mini super eyeliner, πολύ λεπτή μυτούλα ώστε να κάνουμε τέλεια λεπτομέρεια και αμέσως μετά να τονίσω τις βλεφαρίδες σου. Χρησιμοποιώ το mascara The Extender. Τελειώσαμε με το μακιγιάζ στα μάτια σου και φύγαμε για το κραγιόν. Η απόχρωση που χρησιμοποιώ είναι η Rose, ένα έντονο φωτεινό κόκκινο. Δίκη μου, είσαι έτοιμη να πας να ντυθείς και έτοιμη για πασαρέλα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Νότα μου, καλώς ήρθες και σε μένα. Πάμε τώρα να κάνουμε το μακιγιάζ ματιών. Χρησιμοποιώ την πιο ανοιχτή απόχρωση από την παλέτα Daily Dress. Τώρα παίρνω το πιο σκούρο καφέ που έχει η παλέτα και τοποθετώ μόνο στην εξωτερική γωνία. Παίρνω την πιο μπρονζέ σκιά και τη βάζουμε στο κινητό βλέφαρο για να δώσουμε λάμψη. Πάμε να τοποθετήσουμε το μάσκαρα. Χρησιμοποιώ το μάσκαρα Curly Diva, καμπυλωτό τρίχινο βουρτσάκι, ώστε να έχω ακόμη πιο ωραία καμπυλότητα στις βλεφαρίδες σου, έντονο μαύρο χρώμα και αν θέλω να δώσω περισσότερο όγκο, με βοηθάει λίγο η άκρη του πινέλου που πλησιάζουμε κοντά τις βλεφαρίδες, κουνώντας δεξιά-αριστερά, αφήνω προϊόν και μετά έρχομαι και το χτενίζω στην κατεύθυνση που θέλω. Με αυτόν τον τρόπο πετυχαίνω να έχω μάσκαρα σε όλο το μήκος της τρίχας. Τα μάτια σου είναι έτοιμα από μακιγιάζ, φύγαμε για τα χείλη σου. Ξεκινάω με το περίγραμμα. Εγώ περνάω το περίγραμμα σε όλο το χείλος, γιατί έχεις λίγο πιο αποχρωματισμένα χείλη, αλλά επειδή θα βάλουμε και gloss, θέλω να μείνει ακόμη παραπάνω. Το gloss που θα χρησιμοποιήσω είναι το Endless Kiss αναπόχρωση, που μπορεί να φορηθεί όλες τις ώρες. Νότα μου, η διαδικασία του μακιγιάζ έφτασε στο τέλος. Πώς τα πέρασες? Καταπληκτικά. Και εγώ τα πέρασα πολύ ωραία μαζί σου. Νιώθω πολύ χαρούμενη μαζί σου. Είσαι έτοιμη για πασαρέλα. Σε ευχαριστώ. Ρόκι Μπαλμπόα, είσαι. Τι ακριβώς είσαι, και ρόκι και ραπ και τραπ και σκραπ και... Πώς πήγε Νότα? Έχουμε κάνει ωραίο θεματάκι, ζει με το θέμα, όπως με έχει πει. Ζει με τη σκέψη του γάμου. Ας το πάρει το θέμα, λοιπόν. Λες, καλή, πολύ ερωτευμένη. Άντε, καλή. Αλήθεια, μου λέει, άσχο, ξέρω ψωμί. Τηλεομορσίνε. Εσύ, εσένα κόβει το μάτι σου. Ναι, πάω να κάτσω με τον Δημήτρη. Ωραία, πήγαινε. Για να δω αν ταιριάζω, ε. Τι να ταιριάζεις? Αν ταιριάζω στη θέση αυτή. Α, η κοκκινοσκουπίτσα. Εγώ είμαι ο προπονητής του. Μουστάκια. Εγώ είμαι ο προπονητής του. Είμαι στη μεριά του Ρόκη από εδώ και το πουράλο. Μπράβο. Αχ, έτσι είναι, Δημήτρη. Πώς γράφουμε. Ωραία. Πολύ φιλαράκι. Δεν σας χορταίνω τόσο που δεν θέλω να... Ας την Νότα μου, δεν το δίνω και το Γιάννη. Λοιπόν, παιδιά, είστε χρόνια φίλοι. Είμαστε χρόνια φίλοι. Τον έχω χτενίσει κιόλας και σε σοου. Από τα πιο καλά μοντέλα. Μ' άρεσε πολύ. Ωραία. Θα γυρίσω στην Νότα. Πολύ καλό μοντέλο, Μαρία. Πολύ καλό ωραία μοντέλο. Πάμε θα μείνω εκεί. Θα μείνω εκεί. Την Νότα, παιδιά. Αγωνιώ. I wanna play
like a melody, alright. Cause you're taking me higher. I don't really care what's on the radio, cause your rhythm takes me to the sky. I'm on a nota πάρα πολύ καλή. Και από εδώ κοίτα, και από εδώ, και από εδώ κοίτα. Υπάρχει και κόσμος. Μόνο και για σένα. Δεν έχει μάτια για άλλον τώρα, μην μιλάς έτσι στις γυναίκες. Τι στυλάκι υπέροχο. Τι πάθαμε, ρε, τι πάθαμε. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο σε όλους σας. Στον Τρίφωνα, την ομάδα του, στο Γιάννη, στο Γιάννη, στη Νότα, στο Γιάννη, στον Τρίφωνα, την ομάδα του, στο Γιάννη. Να πω ότι είμαστε πολύ εδώ που δουλεύουμε. Είμαστε πολύ Γιάννη. Είμαστε πολύ. Πού σου σκάσε με το Γιάννη, το έχεις και από πριν ή τον γνωρίζεις? Κεραυνοβόλος ερωτάς. Αφού δεν τον πάρω μαζί μου και σας κάνω. Συγγνώμη, εδώ έγινε έρωτας ή από πριν? Πριν... Η οποία έχεις. Όχι. Ρε παιδί μου, ερωτεύτηκε, τελείωσες. Τώρα δεν υπάρχει λογική σε αυτό. Γυρνά, μήπως ερωτευτείς την Νότα. Ωχ! Άλλη εποχή εγώ, έτσι. Ναι. Μου αρέσει πάρα πολύ. Για βάλω και τα γυαλιά να τα δεις τι ωραία που είναι. Φυσικά. Για να ολοκληρωθεί το styling. Είσαι σαν από ταινία. Όντως πάντως, Μαρία, μόλις έβαλε αυτά τα ρούχα και το μαλλί και τα λοιπά, άλλαξε. Χαρακτήρα τελείως. Είναι πολύ ωραία. Μεταμορφώθηκα. Και χαρακτήρα. Και χαρακτήρα, για το χαρακτήρα λέω. Αυτή ήταν μια τρελή. Είναι η τρελή. Ναι. Τώρα τι είναι απίστευτο, δεν ξέρω. Μετάλλαξη. Είναι μπροστά. Δεν έχει θέμα. Γι' αυτό τα λέω. Α, το ξέρεις ότι είναι μπροστά, δεν σου διαφέρει. Μα δεν είπα κάτι κακό. Όχι, αλλού μόνο. Είναι τρελή, ε. Το μαλλί δεν υπάρχει. Νόμιμα. Όχι, παιδί μου, κανονικά. Είπε τη γνώμη του. Δεν μπορεί να λέει τη γνώμη καταπιέζει ένα στον άλλο. Και τι τα άβαψε να ξέρει ο Τρίφωνας και τι τα κούρεψε, μου τα είπε εδώ. Ναι, ήταν πολύ ωραία. Κότσο ήταν σε Τρίφωνα. Ωραίος κότσος, ναι. Γενικά είναι κοριτσίστικο όλο αυτό, μία Λολίτα 60's. Ξέρουμε όλοι ότι στις Κάνες μαζεύονται και πάρα πολλές star και starlet συγχρόνως, οπότε πάρτι σε ξύλα τώρα γραμμά. Μ' αρέσει να μας πει. Άσε με να ησυχώ. Τρομοκρατία. Τι έχετε να πει. Καλή, τι θα γίνει με εσάς, θα ξεκολλήσετε. Ναι, έλα. Έλα, γιατί η μας χώρισε, Δημήτρη μου. Μα δεν συντονίζεστε. Είναι μια πολύ ωραία εικόνα. Και μας ταξίδεψατε και ο Τρίφωνας και ο Γιάννης μαζί σου σε άλλη μια δεκαετία που είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι φανταστικό και όλο το συνδυασμό. Ευχαριστώ. Είσαι άλλη. Νότα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαρήκαμε πάρα πολύ που καταφέραμε να σου δώσουμε μια εικόνα που σ' αρέσει. Ο Δημήτρης έχει ακόμα μια εμφάνιση να μας δείξει. Η Νότα πριν φύγει, βεβαίως, θα κάνει την πασαρέλα. Φίτσα μου, πώς την έκανες τη Βίκη? Α, έγινε φανταστική. Είναι πολύ καλή μεταμόρφωση ο Δημήτρης. Αλήθεια? Ναι. Και το χτένισμα είναι πολύ ωραίο. Θα είμαστε όλοι πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Είναι και είναι ευχαριστημένοι. Νομίζω, ναι. Τότε θα είμαστε όλοι πολύ ευχαριστημένοι. Να ανοίξει η πόρτα, λοιπόν, να υποδεχτούμε τη Βίκη. Βλέπετε το κορίτσι μου. Κοίτα εδώ. Και είναι και το στυλ του. Εννοείται. Ναι, ναι. Δεν έχεις δει τίποτα, Βίκη, ε? Τι ωραία. Δεν έχω δει τίποτα. Και το μαλλί πολύ ωραίο. Εσείς θα μου πείτε.
Βίκυ. Γεια σας. Αδικούσες τον εαυτό σου όπως ήσουν αντιμένη. Έδειχνες μεγάλη. Αλήθεια. Ναι. Θα το δει. Πολύ στυλάτη. Να γυρίσει να το δει για να έχουμε να πούμε πολύ μετά. Πολύ στυλάτη, Δημήτρη. Μπράβο. Για γύρνα, Βίκυ μου. Να δεις την εικόνα σου στο LED. Ποια είναι αυτή? Η Βίκυ. Γεια σου. Φοβερή. Πω πω. Μ' αρέσει. Δεν με ξέρω έτσι. Έχεις πολύ δίκιο. Τι γλυκός άνθρωπος που είναι εσύ. Είναι πολύ γλυκά γυναίκα και το χαμόγελό της. Πω πω. Εγώ είμαι αυτή. Εσύ είσαι Βίκυ. Εξαιρετικό. Δημήτρη. Για πες. Τι να ξεκινήσω και να ωραία. Λέω. Καταρχήν ήθελα να μιλήσω ώρες ατελείωτες για τη Βίκυ. Για αυτά τα μίλα, ναι, είναι πολύ γλυκά. Για αυτά τα πολύ όμορφα πράγματα που κάνει στη Γερμανία και αυτά που θα κάνει και εδώ. Βέβαια. Τώρα για το outfit και όλα αυτά βάλαμε νομίζω ένα πολύ σύγχρονο ενημερωμένο στις μέρες μας, chic, ντύσιμο. Δεν ξέρω τι να σου πω, δεν θέλω να σταθώ στα ρούχα. Αλήθεια θέλω να σταθώ στην ενέργεια που βγάζει και όλο αυτό το πράγμα που κάνει η Βίκυ. Και το λευκό που είναι πολύ δύσκολο και το κάνει πάρα πολύ ωραίο πάνω τη. Αλλά και ο Τρίφωνος με το μαλλί εδώ και... Ναι, πολύ ωραίο. Έχεις το κούρεψε λιγάκι. Ναι, αλλά το έκανες και λίγο με ένα στυλ σαν στάρ του σινεμά. Αυτό το χτένισμα που είναι σε λίγο ρετρό, αλλά σε πιο μοντέρνο, ναι. Και το κόκκινο χρώμα νομίζω ότι της πάει πολύ. Βίκυ μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σου εύχομαι, μια και ήρθες πολύ πρόσφατα στην Ελλάδα, πολύ γρήγορα να βρεις τον κύκλο σου, τους ανθρώπους που έχεις αφήσει ή ένα καινούριο κύκλο, παρόλο που η εποχή είναι λίγο περίεργη για κοινωνικότητες. Και εμείς κάναμε ό,τι μπορέσαμε για να σου δώσουμε μια νέα ιδέα για το στυλ σου. Υπέροχο. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ και εσάς που ήσασταν μαζί μας. Style Me Up εδώ κάθε μέρα. Αν θέλετε να μεταμορφωθείτε, δηλώστε συμμετοχή. Η Βίκυ αποχωρεί και πάντα με πασαρέλα. Γεια σας.